Ήξερες ότι ο χρυσός αιώνας της Αθήνας ξεκίνησε με ένα τεράστιο ψέμα? Ο Θεμιστοκλής έπρεπε να εξαπατήσει τον ίδιο του τον λαό για να του σώσει. Φαντάσου να έχεις βρει μία περιουσία σε ασήμι και κάποιος να σου λέει να τη ξοδέψεις σε πλοία για έναν πόλεμο που δεν έχει ξεκινήσει ακόμα. Όταν το μαντίο των Δελφών μίλησε για ξύλινα τείχη, όλοι νόμιζαν ότι εννοούσε φράκτες. Μόνο ένας άνθρωπος είδε την αλήθεια. Το 483 π.Χ. οι Αθηναίοι ανακάλυψαν μια τεράστια φλέβα σημείου στο Λαύριο. Κάθε πολίτης περίμενε να πάρει το μεριδιό του και να πλουτίσει. Αλλά ο Θεμιστοκλής έβλεπε το κίνδυνο που ερχόταν από την Ανατολή. Ήξερε ότι αν μοίραζαν τα χρήματα, η Αθήνα θα έπεφτε στα χέρια των Περσών. Ο Θεμιστοκλής όμως βλέπει το μέλλον. Ξέρει ότι χωρίς στόλο η Αθήνα είναι καταδικασμένη. Αλλά αν πει την αλήθεια ότι έρχεται ο Ξέρξης, ο λαός μπορεί να παραλύσει από το φόβο. Ο τοπικός εχθρός. Να εξηγήσουμε πώς τους έπεισε ότι τα πλοία χρειάζονταν για ένα μικρό πόλεμο με την Αίγινα, τον οποίον δεν φοβόντουσαν τόσο. Αντί να μιλήσει για την απειλή της τεράστιας περσικής αυτοκρατορίας, ο Θεμιστοκλής έδειξε προς το διπλανό νησί την Αίγινα. «Χρειαζόμαστε πλοία για να νικήσουμε τους γειτονές μας», είπε. Οι Αθηναίοι, τυφλωμένοι από την τοπική αντιπαλότητα, συμφώνησαν να δώσουν όλο το ασήμι του Λαυρίου για να χτίσουν 200 τριήρεις. Δεν ήξεραν ότι ο Θεμιστοκλής μόλις είχε χτίσει το τείχος που θα σταματούσε τον Ξέρξη. Ερώτηση. Πιστεύεις ότι ο σκοπός αγιάζει τα μέσα? Θα έλεγες και εσύ ένα τέτοιο ψέμα για να σώσεις την πόλη σου? Γράψε μου στα σχόλια. Αυτό ήταν μόνο η αρχή. Στο επόμενο βίντεο θα δούμε την επική μάχη που έκρινε το μέλλον της Ευρώπης. Κάνε εγγραφή για να μην το χάσεις. Ο Θεμιστοκλής είχε τώρα τον στόλο του, αλλά ο Ξέρξης πλησίαζε με χιλιάδες πλοία. Η Αθήνα ήταν έτοιμη να καεί και η μοίρα της Ελλάδας κρεμόταν από μια κλωστή. Πώς κατάφερε ένας μόνο άνθρωπος να παγιδεύσει το πανίσχυρο περσικό στόλο στα στενά της Σαλαμίνας? Θα το δούμε στο επόμενο βίντεο. Κάνε εγγραφή για να μην χάσεις την επική συνέχεια. Το 480 π.Χ. ο κόσμος όπως τον γνώριζαν οι Έλληνες πρόκειται να εξαφανιστεί. Ο Ξέρξης, ο βασιλιάς των βασιλέων, ηγείται της μεγαλύτερης στρατιάς που είδε ποτέ η ανθρωπότητα. Οι Θερμοπύλες έχουν πέσει. Ο Λεωνίδας είναι νεκρός. Οι Πέρσες βαδίζουν προς την Αθήνα. Όταν οι Πέρσες έφτασαν στο Ασπερχιό, πανικός κυρίευσε την πόλη. Ο χρησμός του μαντίου των Δελφών ήταν τρομακτικός. Φύγετε στα πέρατα της γης. Σε αυτή την απόγνωση, ένας άντρας δεν βασίστηκε μόνο στις ασπίδες και τα δώρατα, αλλά σε κάτι πολύ επικίνδυνο, την εξαπάτηση. Ο Θεμιστοκλής όμως δεν δεχόταν την ήττα. Φημολογείται ότι ο ίδιος μαγείρεψε το δεύτερο χρησμό. Η Πυθία μιλά για ξύλινα τείχη που θα σώσουν την πόλη. Οι πολιτικοί του αντίπαλοι λένε να οχυρώσουν την Ακρόπολη με ξύλα.
Ο Θεμιστοκλής, με μια παράμιλη ρητορική δυνατότητα, ανατρέπει τα πάντα. Τα ξύλινα τείχη είναι τα πλοία μας. Ενικτή βαθία. Ο Ανήρ, ο οποίος έμελε να σώσει την Ελλάδα, έπραξε το αδιανόητο. Εξαπατά το θρησκευτικό αίσθημα για να αναγκάσει την εκένωση της Αθήνας. Μία ολόκληρη πόλη εγκαταλείπει τα σπίτια της, βασισμένη στην ερμηνεία ενός και μόνο ανθρώπου. Η κορύφωση της συνωμοσίας έρχεται τη νύχτα πριν τη Μεγάλη Ναυμαχία. Οι Έλληνες σύμμαχοι, φοβούμενοι, θέλουν να υποχωρήσουν στον ισθμό. Ο Θεμιστοκλής ξέρει ότι εάν φύγουν, ο στόλος θα διαλυθεί. Διαφωνίες Ελλήνων. Θέλουν να φύγουν. Ο Θεμιστοκλής επιμένει Σαλαμίνα. Εκεί όπου το στενό γίνεται παγής. Τότε παίζει το τελευταίο του χαρτί. Στέλνει τον πιο έμπιστο δούλο του, τον Σίκινο, στο στρατόπεδο του Ξέρξη. Το μήνυμα: οι Έλληνες είναι έτοιμοι να δραπετεύσουν. Αν επιτεθείς τώρα στα στενά, η νίκη είναι δική σου. Ο Θεμιστοκλής εψεύσατο και δια του ψεύδους έσωσε το έθνος. Ο Ξέρξης πέφτει στην παγίδα. Πιστεύει ότι ο Θεμιστοκλής πρόδωσε την Ελλάδα για να κερδίσει την εύνοια του Πέρση βασιλιά. Διατάζει το στόλο του να μπει στα στενά της Σαλαμίνας, εκεί που τα μεγάλα περσικά πλοία δεν μπορούν να ελιχθούν, εκεί που οι τριήρες του Θεμιστοκλή παραμονεύουν. Πέρσες μπαίνουν στο στενό, δεν μπορούν να κινηθούν. Οι ελληνικές τριήρες επίθεση και εντός ολίγων ωρών η αυτοκρατορία ελίγησε. Το τίμημα της ιδιοφυΐας. Χωρίς την εξαπάτηση του Λαυρίου δεν θα υπήρχαν πλοία. Χωρίς την ερμηνεία των ξύλινων τυχών η Αθήνα θα είχε σφαγιαστεί. Χωρίς το ψέμα στον Ξέρξη η Σαλαμίνα δεν θα είχε συμβεί ποτέ. Ο Θεμιστοκλής απέδειξε ότι μερικές φορές η επιβίωση ενός πολιτισμού δεν απαιτεί μόνο αρετή, αλλά και πανουργία. Ήταν ο άνθρωπος που έκλεψε την νίκη από τη μοίρα. Τι πιστεύετε εσείς? Ήταν ο Θεμιστοκλής ένας ήρωας ή ένας αδίστακτος χειραγωγός? Γράψτε μας στα σχόλια και μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή για περισσότερες ιστορικές αναλύσεις. Ο Θεμιστοκλής δεν έσωσε την Ελλάδα μόνο με τη στρατηγική του στην Σαλαμίνα. Την έσωσε λέγοντας ψέματα στους εχθρούς του, στους συμμάχους του και ακόμα στον ίδιο του τον λαό. Αυτή είναι η ιστορία της συνωμοσίας του Θεμιστοκλή. Προδότης ή σωτήρας. Μετά εξορία Θεμιστοκλή. Καταφεύγει στην Περσία. Δίλημμα: είναι ήρωας ή άνθρωπος επικίνδυνος? Ενίοτε η αλήθεια δεν σώζει, αλλά το ψεύδος γράφει ιστορία.